Επιποδώς βρέθηκαν αντιδρώντας αστραπιαία όλοι οι φορείς με το άκουσμα της πυρκαγιάς στο κτίριο του Πανεπιστημίου Κρήτης στην Κνωσού. Η καπνή είναι ορατή από το μεγαλύτερο μέρος της πόλης αλλά και εκτός, ενώ από τα πρώτα κιόλας λεπτά από η πυροσβεστική επιχείρηση στο σημείο, στο ίδιο μέρος φεύγουν πολιτικοί προϊστάμενοι από την περιφέρεια αλλά και το Δήμο. Ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη μέρα. Μπορώ να σας πω ότι τα 10 χρόνια είναι η δυσκολότερη φωτιά, γιατί είναι σε αστική περιοχή μέσα στο Πανεπιστήμιο με εύλεκτα υλικά, με κινδύνους γύρω-γύρω, με το νοσοκομείο δίπλα. Ευτυχώς η αντίδραση ήταν σωστή. Να ευχαριστήσω όλους για την προσφορά τους, να ευχαριστήσω και τους Ηρακλειώτες για τη στάση τους, τα μέσα ενημέρωσης γιατί πραγματικά έδειξαν μια υπευθυνότητα. Είναι στο δρόμο αυτή τη στιγμή και το Έριξον είναι πολύ κοντά. Πιστεύω ότι όταν θα έρθει και αυτό, τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα. Ήδη είμαστε καλά. Το σκηνικό που σκόρπισε αγωνία και η θέα του κτηρίου να έχει παραδοθεί στις φλόγες ενεργοποιεί το μηχανισμό. Ο Αντιπεριφερειάρχης Ηρακλείου αλλά και ο Αντιπεριφερειάρχης Πολιτικής Προστασίας ενημερώνονται συνεχώς την ώρα που η συνεργασία των φορέων και η σωστή αντιμετώπιση σε επιχειρησιακό επίπεδο εξ αρχής έχει γίνει αντιληπτό ότι αποτελούν τους σημαντικότερους παράγοντες για την επιτυχή αντιμετώπιση της πυρκαγιάς. Υπήρξε πλήρη επάρκεια νερού. Η ΔΕΙΑ διέκοψε την παροχή νερού σε όλη την περιοχή και περιόρισε την παροχή εδώ, που είναι και το σημείο που θα είχαμε ανάγκη από νερό. Οι υδροφόρες του Δήμου είναι εδώ, η πολιτική προστασία είναι εδώ, η δημοτική αστυνομία από το πρωί είναι στο πόδι. Υπήρξε πλήρης συντονισμός, πλήρης ετοιμότητας και έτσι περιορίστηκε και ελέγχθηκε τελικά η φωτιά. Νομίζω, δεν ξέρω αν είναι 100% αυτή τη στιγμή, αλλά είναι σε σημείο που ελέγχεται πάλι. Κυριακή πρωί να έχει μια φωτιά, η οποία ο καπνός θα έχει πάει σε όλο το Ηράκλειο, λογικό είναι ότι θα σε ένα βαθμό θα προκαλέσει πανικό και απορία. Από εκεί πέρα θα πρέπει σε τέτοιες περιπτώσεις να παραμένουν ψύχρεμοι. Η πυροσβεστική έχει στον συντονισμό. Αν η πυροσβεστική έκρινε ότι θα πρέπει η περιοχή να εκενωθεί, αυτό θα είχε συμβεί, να είστε βέβαιοι. Δεν έπεσε τέτοιο σενάριο στο τραπέζι, αν και τα μέσα ήταν stand-by που λέμε. Θα πρέπει ο κόσμος να μένει ήρεμος πραγματικά και να ακολουθεί τις οδηγίες των αρχών. Αυτό. Έξω από το φλεγόμενο κτίριο και ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Κρήτης, που αν και δεν μπορεί να κρύψει την αγωνία του, περνώντας η ώρα δείχνει να αποκτά αισιοδοξία για την έκβαση της πυρκαγιάς που έχει καταστρέψει ένα μεγάλο μέρος των εγκαταστάσεων. Ξεκίνησε μια κακή μέρα. Ελπίζω ότι θα είμαστε σε θέση να λύσουμε όλα τα προβλήματα. Ελέγχουμε ακόμα την περίπτωση που φοιτητές φιλοξενούσαν μέσα ανθρώπους τους οποίους δεν ξέρουμε. Και πολύ γρήγορα θα είμαστε σε θέση να έχουμε ακριβέστερες πληροφορίες. Σε δεύτερο επίπεδο, φαντάζομαι, θα σας απασχολήσει το θέμα των εγκαταστάσεων, αλλά φαίνεται ότι έχει. Πολύ, πολύ καιρό τώρα το θέμα των εγκαταστάσεων. Δεν είναι τώρα που ασχολούμαστε με αυτό το θέμα. Ώρα με την ώρα και λεπτό με το λεπτό, από τη μια η άνεμη, από την άλλη τα ανοιχτά σημεία στο κτίριο που καίγεται, αναδιαμορφώνουν το σκηνικό. Από ελεγχόμενη, η κατάσταση περνάει σε αναζωπήρωση, με τις ρήψεις νερού από τα ελικόπτερα να δημιουργούν ασφάλεια για την εξέλιξη της πυρκαγιάς, αλλά και την προσπάθεια να σωθούν μέσα από το κτίριο αρχεία και εργασίες ετών. Υπήρξε ενδεχομένως εκείνη τη στιγμή μια δεύτερη σκέψη ότι τα πράγματα μπορεί να μην πάνε καλά, ανησυχία, φόβος. Πώς δεν υπήρξε. Βέβαια υπήρξε και σκεφτήκαμε πάρα πολύ σοβαρά ότι κόπη μια ζωή. Πολλών ζώων, μάλλον, όχι μια ζωή. Πολλών ζώων, κόπη φοιτητών, κόπη ανθρώπων που εργάζονται. Όλα θα πηγαίνανε στον αέρα. Ευτυχώς δεν έχουμε καμιά απώλεια από ανθρώπους. Τα κτίρια ξαναφτιάχνονται και τα δείγματά μας δεν καταστράφηκαν. Για προληπτικούς λόγους αποφασίστηκε αύριο να παραμείνουν κλειστά 3 νηπιαγωγεία και 2 δημοτικά. Συγκεκριμένα δεν θα λειτουργήσουν τη Δευτέρα το 51ο, το 72ο και το 78ο νηπιαγωγείο που βρίσκονται πολύ κοντά στις εγκαταστάσεις που τυλίχθηκαν στις φλόγες. Ενώ επίσης δεν θα λειτουργήσει το 20ο και 56ο δημοτικό σχολείο Ηρακλείου.